τα οικονομικά, κυρία Παπακώστα, και τις εξαγγελίες του ΣΥΡΙΖΑ. Ακούσαμε μάλιστα και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να λένε ότι δεν θα πληρωθεί ο ΕΝΤΙΑ μέσα στο 2015. Πώς τα σχολιάζετε όλα αυτά? Λοιπόν, θα σας έλεγα ότι πραγματικά εντυπωσιάζομαι από την απειρία του κυρίου Τσίπρα, διότι εδώ πρέπει να πω το εξής, στην κουβέντα που κάνουμε στη δημόσια συζήτηση. Το σύστημα της χώρας, η διακυβέρνηση είναι πρωθυπουργοκεντρικό. Δεν εκλέγουμε μόνο κυβέρνηση, εκλέγουμε και πρωθυπουργό στις εκλογές. Εδώ λοιπόν φαίνεται ένας αρχηγός πολιτικός, ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος χρονολογείται η παρουσία του στα κοινοβουλευτικά πράγματα από το 2009, να έχει έναν εξαιρετικά και ανησυχητικά μεγάλο βαθμό απειρίας. Φαίνεται να μην ξέρει πώς και σε ποια κατεύθυνση πρέπει να διαχειριστεί τα ζητήματά του. Απόδειξη ότι είπα σήμερα σε ένα ραδιόφωνο, συγκεκριμένα για το θέμα που με ρωτήσατε, γιατί είναι τρομερά ανησυχητικό αυτό, ότι άφησε τον κύριο Παπά να πει για προϋπολογισμένα έσοδα ότι θα τα καταργήσει, διότι ο έμφυα είναι προϋπολογισμένα έσοδα και δεν μας είπε από πού θα τα αντικαταστήσει. Όταν προϋπολογισμένα έσοδα τα καταργείς, ο προϋπολογισμός θα πέσει έξω. Θα υπάρξει τρύπα. Η τρύπα από κάπου πρέπει να καλυφθεί. Από πού θα καλυφθεί δεν μας είπε. Άρα να η επικίνδυνη απειρία. Ένα κρατούμενο. Δεύτερη επικίνδυνη απειρία, το θέμα των ελληνικών ομολόγων, το θέμα των ομολόγων. Η απειρία είναι τόσο μεγάλη και σε πολύ μεγάλο βαθμό ανησυχητική, διότι αν δίνουμε τώρα στους εταίρους μας ότι την επομένη των εκλογών πάλι, αν είναι η Νέα Δημοκρατία πρώτο κόμμα, που εγώ θέλω να πιστεύω ότι ο ελληνικός λαός θα δώσει στην παράταξή μου, γιατί έχει μια σταθερή πορεία, ξέρει τη διαπραγμάτευση που την πηγαίνει, ξέρει σε ποια σημεία πονάει, ποια θα βελτιώσει. Είμαστε σε συνεννόηση με τους εταίρους μας για να κλείσουμε το ζήτημα. Εάν όμως ο κύριος Τσίπρας με αυτά που λέει ότι δήθεν θα εκδώσει θα κάνει έντοκο δανεισμό, έντοκα γραμμάτια, ενώ ξέρει, θα έπρεπε να ξέρει. Δεν ξέρει όμως, άρα η απειρία του δεν τον βοηθάει να γνωρίζει το περιβάλλον το οικονομικό και τι επιπτώσεις έχουν οι αναφορές του, οι αφηγήσεις του, διότι περί αυτού πρόκειται. Έπρεπε να ξέρει ότι υπάρχει ένα πλαφόν, υπάρχει μια οροφή. Αν την περάσεις δεν μπορείς. Αν ανοίξει τώρα την επομένη μια τέτοια συζήτηση, μπορώ ή δεν μπορώ, χτυπάω τα νταούλια και τους ζουρνάδες, αυτό αυτόματα θα σημάνει αναστολή χρηματοδότησης και των κερδών. Κοιτάξτε τώρα τι ζημιά έχουμε πάθει. Όταν λέω ζημιά, εννοώ από τις πρώτες εκλογές στην οικονομία. Ξαφνικά αυτοί που ακούνε τις διακηρύξεις και τις εξαγγελίες δεν πληρώνουν. Άρα δεν εισραίουν και δεν εκτελείται έσοδα στα ταμεία και δεν εκτελείται κανονικά ο προϋπολογισμός. Αυτό τι σημαίνει τρύπα. Η τρύπα σημαίνει ότι πρέπει από κάπου αλλού να τα βρούμε. Ένα αυτό. Δύο, σημαίνει ότι η αγορά έχει παγώσει. Τα προγράμματα, το ΕΣΠΑ, αυτό όπως το ξέρει ο κόσμος, το ΕΣΠΑ, αυτή τη στιγμή είναι παγωμένο, διότι οι εταίροι δεν ξέρουν την επόμενη μέρα, στις 26 Ιανουαρίου, τι θα συμβεί. Όλα αυτά έχουν επιπτώσει για τη χώρα. Και επιπλέον έχουμε μέσα στο 24ωρο 24 διαφορετικές δηλώσεις, μία ανά ώρα, της ηγετικής ομάδας και των στελεχών του κυρίου Τσίπρα, που αυτό δείχνει ότι επιπλέον δεν μπορεί και να τους επιβληθεί. Αρχηγός άπειρος, χωρίς πυγμή, πώς θα πάει τη χώρα την επόμενη μέρα και πού θα την πάει? Κύριε Σεφετή, εσείς πώς βλέπετε τις εξαγγελίες του ΣΥΡΙΖΑ? Προέρχομαι και από τον ακαδημαϊκό χώρο, τα οικονομικά. Αυτά που ακούω δεν τα ακούω από πρωτοετή φοιτητή. Καταρχήν, το νούμερο ένα στην οικονομία είναι η σταθερότητα. Αν υπάρχει αβεβαιότητα, δεν υπάρχει καμία επένδυση. Ο κίνδυνος ρυθμίζεται. Η αβεβαιότητα δεν ρυθμίζεται. Βασικό αυτό. Δεύτερο, πολύ σημαντικό, πρέπει να καταλάβουμε ότι οι αγορές δεν είναι κακές ή καλές. Είναι ρεαλιστικές. Αύριο μεθαύριο θα διαπραγματευτείς με συγκεκριμένους ανθρώπους που κάποιοι άνθρωποι έχουν δώσει τα λεφτά τους, έχουν γίνει ομόλογα, για παράδειγμα συνταξιοδοτικά προγράμματα του εξωτερικού, που αυτά πρέπει να είναι σταθερά. Όταν πάει κάποιος και θα πει ότι θα επενδύσω στην Ελλάδα, θα του πούνε αυτοί οι άνθρωποι που έχουν δώσει τα λεφτά τους. Επενδύσει στην Ελλάδα, ποια Ελλάδα? Αυτή η Ελλάδα που λέει έξω το ένα, έξω το άλλο, δεν θέλουμε επενδύσεις, δεν θέλουμε.